Είμαι ο Φίβος Μπέλος, ιδιοκτήτης BioClean Ελλάς, η οποία είναι εταιρεία που εξειδικεύεται στον κλάδο της καθαριότητας. Τα τελευταία 8 χρόνια δραστηριοποιούμαστε στη Θεσσαλονίκη και επικεντρωνόμαστε στον καθαρισμό κατοικιών, όπως σαλόνια, στρώματα και χαλιά, αλλά αναλαμβάνουμε και επαγγελματικούς χώρους. Η BioClean Ελλάς έχει στόχο να ανοίξει παράρτημα στην Αθήνα τα επόμενα 2 χρόνια. Λόγω της εμπειρίας που έχω τα τελευταία 4 χρόνια στη δημιουργία περιεχομένου στα social media, έχει δημιουργηθεί η F-Media, η οποία είναι εταιρεία παραγωγής με εξειδίκευση στο short form video, δηλαδή TikTok, Instagram, Facebook και YouTube. Η συνεργασία μου με την Φοβερά Προστασία κρατάει 6 χρόνια τώρα. Είχε ξεκινήσει ανάποδα, δηλαδή ο Γιώργος Καράς είχε επιλέξει την BioClean Ελλάς για τον καθαρισμό των γραφείων της εταιρείας. Μέσα από αυτή τη συνεργασία είδα την οργάνωσή τους και συνειδητοποίησα ότι πρέπει να μεταφέρω τη λογιστική διαχείριση των εταιρεών μου σε αυτήν. Πέρα όμως από το κομμάτι της οργάνωσης, δεν γίνεται να μην αναφερθώ και στην ανθρωποκεντρική προσέγγιση που έχει η Φοβερά Προστασία. Ξεκινώντας από τον CEO, τον Γιώργο Καρά, ο οποίος ένιωθα και νιώθω ότι βρίσκεται κάθε στιγμή στο πλευρό μου να με στηρίξει σε κάθε απόφασή μου και να με κατευθύνει με σωστές συμβουλές. Πιο συγκεκριμένα, θα ήθελα να αναφερθώ και στα 3 άτομα τα οποία διαχειρίζονται καθημερινά τη λογιστική και μισθολογική μου πορεία, και τα οποία είναι η Κατερίνα Καραθεοδόρου, ο Δελιορίδης Θοδωρής και ο Τσινάς Αστέριος. Το όφελος που έχω αποκομίσει μέσα από τη συνεργασία που έχω με τη Φοβερά Προστασία είναι ότι πρώτον, έχω το κεφάλι μου ήσυχο, να το πω έτσι απλά και λαϊκά, και δεύτερον, έχω ανθρώπους δίπλα μου οι οποίοι με βοηθάνε να εξελιχθώ και να αναπτυχθώ.